Μέσα σε κλίμα συγκίνησης πραγματοποιήθηκαν στην Έλαφο Πιερία στα αποκαλυπτήρια της προτομής του ήρωα εφέδρου ανθυπασπιστή διαβιβάσεων Νικόλαου Τσιγκαρόπουλου, ο οποίος έπεσε ηρωικά μαχόμενος σε ηλικία 22 ετών κατά των Τούρκων εισβολέων στην Κύπρο τον Αύγουστο του 1974. Η σεμνή τελετή ξεκίνησε με επιμνημόσυνη δέηση από τον Μητροπολίτη Κύτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος Γεώργιο και συνεχίστηκε με ομιλία από τον υποστράτηγο εν αποστρατεία Σπυρίδων Αδελή, διοικητή του Νικόλαου Τσιγκαρόπουλου στην Κύπρο. Τα αποκαλυπτήρια έκανε ο πρόεδρος της Αιτζίαν, Δημήτρης Μελισανίδης, ο οποίος είναι δωρητής ανέγερσης της προτομής και από τον Δήμαρχο Κατερίνη Σάβα Χιονίδη. Με μεγάλη συγκίνηση και υπερηφάνεια σήμερα αποτείουμε φόρο τιμής στον ήρωα Νίκο Τσιγκαρόπουλο, που έπεσε μαχόμενος κατά των Τούρκων εισβολέων στην Κύπρο τον Αύγουστο του 1974. Παράλληλα, τιμούμε και εκφράζουμε την ευγνωμοσύνη μας προς τα μέλη της οικογένειάς του για την ύψιστη προσφορά τους προς την πατρίδα, που επισφραγίστηκε με τη θυσία του Νίκου στο πεδίο της μάχης για την ελευθερία της Κύπρου. Στρέφω τη σκέψη μου προς την ηρωίδα μητέρα του, Ολυμπία, που άντεξε τον άδικο χαμό του παιδιού της και περίμενε καρτερικά 43 ολόκληρα χρόνια, αντικρίζοντας καθημερινά με δάκρυα στα μάτια τη φωτογραφία του μέχρι την ημέρα που έβρασαν τα οστά του στην Έλαφο. Ο λόγος του Δημήτρη Μελισανίδη ήταν συγκινητικός, ενώ η συναισθηματική φόρτιση κορυφώθηκε όταν παραδόθηκε η γαλανόλευκη στη μητέρα του πεσόντος Ολυμπία Τσιγκαροπούλου. Αθάνατος, φώναξαν όλοι και ξέσπασαν σε θερμό χειροκρότημα.